Γεια σε όλους. Νέο προϊόν, νέο unboxing βίντεο. Να μην χρησιμοποιήσω τη λέξη που θέλω. Ένα φανταστικό trimmer από τη VGR. Φανταστικό γιατί πολύ γρήγορο μοτέρ μέχρι 8.000 στροφές, 2.000 mAh μπαταρία. Τα κοπτικά τα καινούργια της VGR είναι πραγματικά δεν παίζονται. Και με μόλις 2,5 ώρες φόρτιση έχουμε 200 λεπτά χρόνο λειτουργίας. Δηλαδή 3, 6, 18, πάνω από 3 ώρες. Πάμε να το δούμε. Το design καταπληκτικό. Την επόμενη εβδομάδα θα σας παρουσιάσω και αυτή είναι η V990 το trimmer. Την επόμενη εβδομάδα θα σας παρουσιάσω και το clipper, το V001. Παιδιά, ένα θα σας πω, έπαθα σοκ. Λοιπόν, δείτε πόσο μικρή είναι. Πλαστικό σώμα, αλλά πολύ καλή ποιότητα πλαστικό, όχι και να τα φτηνά τα ψεύτικα. Εντάξει, βλέπετε από μόνοι σας. Super Zero. USB Type-C, γι' αυτό φορτίζει τόσο γρήγορα. Να το βάλουμε και αυτό εδώ, να βλέπουμε γιατί μιλάμε. Και δείτε, ακούστε μάλλον. 7.000 στροφές, 8.000 στροφές. Πάρα πολύ ομαλή λειτουργία. Πάρα πολύ ομαλή λειτουργία και πολύ αθόρυβη. Και φως ρε φίλε. Ξέρετε όλοι, όσο καλός και αν είναι ο φωτισμός μέσα στο κουρίο σας, για κάποιες λεπτομέρειες απλά χρειάζεται περισσότερο φως. Όταν το χρειάζεσαι το έχεις. Το τριμεράκι απλά είναι φωτιά. Μάνιουαλ και τα σχετικά. Χτενάκια. Σχεδόν κανένας δεν τα χρησιμοποιεί σε trimmer. Ακόμα και το καλώδιο του είναι πολύ καλή ποιότητα. Μπράβο παιδιά. Εγώ βλέπω ότι η VGR σιγά σιγά πάει σε άλλο επίπεδο. Και θα ποντάρω πάρα πολύ δυνατά σε αυτή την εταιρεία. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Για να το δώσω μία ακόμα. Ωραία φίλε. Φωτιά.